Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Altar, τα βασίλεια των θεών, ένα επιτραπέζιο από Έλληνα σχεδιαστή, το Βασίλη Πατρούλια, τον οποίο είχα και την τιμή να το γνωρίσω από κοντά. Το επιτραπέζιο αυτό είναι ένα καρτοπέχνιδο 2-5 παιχτών και διαρκεί γύρω στα 30 λεπτά. Έχει διάφορες επεκτάσεις πέρα από το core κομμάτι του παιχνιδιού, όπως αυτή εδώ, ο ανίποτος τρόμος. Πάμε όμως να δούμε λίγο τα περιεχόμενα του κουτιού, του βασικού τουλάχιστον για αρχή. Είναι ένα ιδιαίτερο κουτί, όπως το ανοίγει κανείς βλέπει απευθείας να εξηγούνται κάποια σύμβολα πριν καν φτάσουμε τους κανόνες. Εξηγεί και με ένα πολύ ωραίο παράδειγμα έναν γύρο για τους παίχτες. Εδώ έχουμε το βιβλίο των κανόνων, το οποίο είναι αρκετά εύστοχο, με ωραίες εικόνες και παραδείγματα σε σημεία. Η αρρύθμιση μπορώ να πω ότι διευκολύνει την παρακολούθηση των κανόνων και έχει και κάποια υπομνήματα αν θέλει ξεχωριστό στήσιμο για δύο παίχτες. Στο παιχνίδι αυτό στείνονται ναοί και βωμοί υπέρ κάποιων θεών και ο κάθε παίχτης έχει κάποιους ακολούθους. Νικητής είναι αυτός ο παίχτης ο οποίος θα καταφέρει να συμπληρώσει 4 βωμούς πάνω στον χαρακτήρα του, τον αντίστοιχο που έχει επιλέξει. Βλέπουμε εδώ ότι έχει πολύ ωραία γραφικά στις κάρτες. Εδώ βλέπουμε και τις θέσεις των βωμών και των ναών. Ένας ναός για κάθε παίχτη και οι βωμοί που μπαίνουν. Έχει διάφορους θεούς, θεά της αγάπης, θεός του φωτός. Κάποιοι από αυτούς έχουν κάποιες ειδικές ιδιότητες, κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού χρησιμεύουν. Εδώ είναι τα tokens. Βλέπουμε ότι αυτή εδώ είναι η ναή. Κάθε παίχτης δηλαδή με έναν θεό έχει ένα ναό και προσπαθεί να εγκαθιδρύσει και άλλους βωμούς για να λατρέψει αυτό τον θεό. Και εδώ έχουμε και τις κάρτες. Αυτές οι κάρτες είναι διάφορες, είναι κάρτες ακολούθων. Έχει διάφορα μέσα σημεία τα οποία κάθε παίκτης τα χρησιμοποιεί για να μπορέσει να φτάσει το τελικό κομμάτι του παιχνιδιού. Σε αυτό εδώ το σημείο να πω ότι αυτό εδώ το παιχνίδι, η αλήθεια είναι, βλέπουμε εδώ έχει τυμβορύχους, έχει αλχημίστρια, βλέπουμε και τις ενέργειες που έχουμε να κάνουμε. Ο καθένας έχει κάποια ειδικά σύμβολα που ταιριάζουν με αυτά εδώ τα σημεία του κουτιού. Αμαζόνα, δολοφόνος, βάρδος. Έχουμε διάφορες κλασικές κλάσεις. Σε αυτό το παιχνίδι μπορώ να πω ότι κάθε παίχτης προσπαθεί να ολοκληρώσει έναν ναό, αλλά πόσο έχω δει και στις οδηγίες γίνεται ένας χαμός όταν θα αρχίσουν οι παίχτες να καταστρέφουν ναούς άλλων παίχτων. Θα μπορούσε κανείς να πει δηλαδή ότι είναι κάτι σαν... Πώς ήταν τα κλασικά επιτραπέζια Παλέρμου που παίζαμε παλιά και τσακωνόμασταν όλοι σε μια παρέα, όχι εγώ το έκανα, όχι εσύ δεν είσαι ο κλέφτης. Πιστεύω και αυτό το παιχνίδι θα είναι κάπως έτσι μέσα στην παρέα δηλαδή. Πάμε να ανοίξουμε όμως και μία από τις επεκτάσεις τις οποίες μου έδωσε ο ίδιος ο σχεδιαστής. Να δούμε και αυτή τι περιέχει μέσα. Εγώ γενικότερα είμαι και πολύ φαν των τρόμου και θρίλερ ταινιών και σημείων. Οπότε αυτός ο ανίποτος τρόμος με το κθολικό team με εξητάρει αφάνταστα να προσθεθεί μέσα στο παιχνίδι. Βλέπουμε εδώ διάφορες οντότητες από τον κόσμο του Κθούλου. Βλέπουμε και τις ιδιότητες του. Είναι αντίστοιχοι δηλαδή οι θεοί με κάποιους ναούς και βωμούς υπέρ αυτών. Προσθέτει έτσι μια ποικιλία καλή μέσα στο παιχνίδι. Όχι ότι δεν έχει ήδη στο βασικό παιχνίδι με αρκετούς θεούς, αλλά κάνει ωραίους συνδυασμούς.